Υπάρχει ένα κομμάτι της αρκαδικής γης που διατηρεί ακόμα τη βουνίσια αρετή του. Το κομμάτι αυτό είναι ο κοσμάς της κοινορίας. Η διαδρομή για να φτάσεις μετά το Λεωνίδιο, ανάμεσα σε βουνά και σε φαράγγια, σύριζα στα χείλη φοβερών γκρεμών, δημιουργεί μια γοητευτική εντύπωση και είναι μια εμπειρία μοναδική. Τα τοπία ολόγυρα είναι από τα πιο γνήσια που προσφέρει η ελληνική γη. Αναδύουν τον αέρα της λεβενδιάς και την αγνότητα του απλοϊκού βίου, τη στερεότητα της παράδοσης που μένει ατόφια και ακατάλητη στο πείσμα τόσων εναντιοτήτων. Θεμελιωμένος 1150 μέτρα πάνω από τη θάλασσα, κλεισμένος το χειμώνα από πυκνές στιβάδες χιονιού, ανοιχτός το καλοκαίρι στον άνεμο και στη δροσερή Αύρα, πραγματοποιεί σε αυτές τις απόμερες νοτιοανατολικές πλαγιές του Πάρνονα ένα φυσικό και ένα ανθρώπινο κατόρθωμα. Και είναι ανθρώπινο το κατόρθωμα τούτο, διότι χρειάζεται πολλή υπομονή και πολλή παλικαριά για να στερεωθεί σε καιρούς δύσκολης επικοινωνίας με τον άλλο κόσμο μια πολιτεία ανάμεσα στα βουνά, μαντρωμένη από απάτητους βράχους και από θυμούς θυελών. Η χαρακτηριστικού ύφους αρχιτεκτονική αναδύει τη γραφικότητα και την αρχοντιά και είναι τούτο το γνησιότερο θέλγητρο του τόπου με το φιλόξενο χαρακτήρα των ανθρώπων του. Στην περιοχή του Κοσμά κατά την αρχαιότητα υπήρχε η κόμη Σεληνούς. Στο λόφο του προφήτη Ηλία του χωριού υπήρχε ναός αφιερωμένος στο Μαλεάτη Απόλλωνα. Στην περιφέρεια του χωριού βρέθηκαν στα 1871 και στα 1949 δύο αγαλματίδια αρχαϊκής εποχής, 6ου π.Χ. αιώνα, ενός πολεμιστή με την επιγραφή «Χάριλος ανέθεκε τη Μαλεάτε» και του Μαλεάτη Απόλλωνα, που φυλάσσονται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών. Σημαντική είναι η συμβολή του χωριού στην Επανάσταση του 1821, στην οποία έλαβαν μέρος 105 κοσμίτες αγωνιστές, οπλαρχηγοί, καπεταναίοι και απλοί στρατιώτες. Οι κοσμίτες λάβανε μέρος στον πόλεμο του 1897 κατά των Τούρκων, στα αντάρτικα σώματα των Μακεδονομάχων, στους Βαλκανικούς πολέμους, στη Μικρασιατική καταστροφή του 1922, στο εκστρατευτικό σώμα στη Ρωσία και στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο του 1940. Στην περίοδο της Γερμανοϊταλικής φασιστικής κατοχής 1941-1944,
το χωριό έπαιξε πάλι σημαντικό ρόλο στην εθνική αντίσταση, στην οποία έλαβαν μέρος 58 κοσμήτες ως τακτικοί και 21 ως εφεδρικοί αντάρτες του Ελλάς. Στις 27 Εβδόμου 1943, κοσμήτες μαζί με άλλους αντάρτες του Ελλάς της περιοχής, έξω από το χωριό στη θέση Σταυρός, δώσανε μία από τις πρώτες μάχες στο Μοριά κατά των Ιταλών κατακτητών, όπου σκοτώθηκε ο Ιταλός διοικητής της Τρίπολης, Φεστούτσιο. Στις 29 προς 30 Πρώτου 1944, οι κατακτητές με τμήματα των ταγμάτων ασφαλείας της Λακωνίας κατέκαψαν ολοσχερός το χωριό. Στη συνέχεια, στα χρόνια του εμφύλιου, το χωριό λαιλατήθηκε και εγκαταλείφθηκε. Βασικό έργο αναπτυξιακής υποδομής στην περιοχή της επαρχίας Κινουρίας είναι ο δρόμος Λεωνιδίου Κοσμά Σκάλας Λακωνίας, με ιστορία 70 και πλέον χρόνων. Για το δρόμο αυτό οι ξενιτεμένοι κοσμήτες της Αμερικής στα 1920 κατέθεσαν στην Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος $100.000 για λογαριασμό του δημοσίου και οι ντόπιοι 120.000 δραχμές ως συμβολή του στη διάνοιξή του. Έτσι, με διάταγμα που υπέγραψε ο αρκάς πολιτικός Αλέξανδρος Παπαναστασίου το 1920 ως Υπουργός Συγκοινωνιών, εγκρίθηκε από το κράτος η κατασκευή του ως εθνικού δρόμου Λεωνιδίου Κοσμά Σπάρτης. Έκτοτε οι κοσμήτες πρόσφεραν και άλλα χρηματικά ποσά και προσωπική εργασία για τη διάνοιξη αυτού του δρόμου. Το Μάρτι του 1951 όλοι οι κάτοικοι του Κοσμά, με επικεφαλής τον απόστρατο συνταγματάρχη, δημοσιογράφο και επιχειρηματία Κυριάκο Τσερώνη και συνεργάτες τον Γεώργιο Απαλοδήμα δικηγόρο και τον Νικόλαο Σπύρου δικηγόρο, εξόρμησαν μόνοι τους για την κατασκευή του δρόμου Κοσμά Γερακείου Λακωνίας. Χωρίς μεγάλη βοήθεια στην αρχή και αργότερα με μικρή αρρωγή από το κράτος, μα με πίστη ακατάβλητη για την πρόοδο του χωριού τους, δούλευαν νύχτα και μέρα, άντρες, γυναίκες και παιδιά, για την κατασκευή αυτού του μεγαλειώδους έργου. Έτσι, σε 100 μέρες, την 1η Ιουλίου 1951, ημέρα γιορτής των Αγίων Αναργύρων, πολιούχων του Κοσμά, έφεραν το αυτοκίνητο για πρώτη φορά στον τόπο τους. Γι' αυτό και ο δρόμος ονομάστηκε Δρόμος των 100 ημερών και αποτελεί τμήμα του δρόμου Λεωνιδίου Κοσμά Σκάλας. Μετά την καταστροφή με την αγάπη των κοσμητών, ο Κοσμάς ανασυγκροτείται σε ένα ορεινό τουριστικό θέατρο. Τα θεμελιώδη συστατικά του τόπου παραμένουν άθικτα, όπως η άφθονη βλάστηση, τα βράχια, η ιδιαίτερη αρχιτεκτονική, οι άνθρωποι, οι καστανιές. Είναι ανθρώπινο κατόρθωμα στο πείσμα κάθε εναντιότητας. Είναι λάφυρος σκληρής μάχης η ευγενική και ολόχαρη πολιτεία του Κοσμά. Λάφυρος σκληρής μάχης και καρπός αισιοδοξίας, θάρρους και δυναμισμού που διασώζει στην πορεία των χρόνων την αντάβια και τη φεγκοβολή ενός πανάρχαιου παρελθόντος. Για να πας στον Κοσμά και να αισθανθείς το ήθος και το νόημά του, δεν είναι ανάγκη να ξέρεις την ιστορία του. Είναι πρόθυμο να σου τη μάθει το ίδιο το χωριό. Θα τη βρεις μπροστά σου σε κάθε σου βήμα και δεν θα αργήσεις να καταλάβεις πως βρίσκεσαι σε ένα μουσείο που η ιστορία και η δόξα μένουν ολοζώντανες. Ο Κοσμάς είναι ένας κόσμος που ξανανιώνει. Τα
τα παλιά ερειπωμένα σπίτια παραχωρούν τη θέση τους σε καινούριες, άνετες και καλέσθητες κατοικίες, σε κήπους γεμάτους μυστικά, χωρίς το πνεύμα του τόπου να καταστρέφεται, γιατί ο περίγυρος έχει αστήρευτες δυνάμεις μέσα του και το βουνό που εξουσιάζει τους ανθρώπους διατηρεί αλιγόστευτη την παντοκρατορία του. Έτσι, χωρίς να ξεγελαστείς από τους επιφανειακούς νεωτερισμούς που έρχονται να προσφέρουν την άνεση, μα και να σβήσουν το χρώμα της ευάσμιας παλαιότητας, ο κοσμάς των βουνίσιων ανθρώπων του διατηρεί το παλαιό θέλγητρό του. Δεν έχεις παρά να ξεμακρύνεις λίγα βήματα ανάμεσα σε λιθόστρωτους δρόμους για να πιεις νερό από τις βρύσες και δεν θα αργήσεις να νιώσεις την παράδοση της κοινορίας, αρμονισμένη στο ρυθμό της ακατάλητης αρετής της. Τα αιωνόβια πλατάνια του Κοσμά δεσπόζουν στην πλατεία του χωριού. Εδώ χτυπάει η καρδιά του χειμώνα καλοκαίρι. Τα εμπορικά καταστήματα, τα εστιατόρια, οι ταβέρνες, τα ζαχαροπλαστεία, οι ξενώνες με τα ενοικιαζόμενα δωμάτια ανταποκρίνονται στις σύγχρονες ανάγκες. Είναι πολλοί οι επισκέπτες που αρκούνται να περιηγηθούν μόνο σε αυτό το κομμάτι του, χάνοντας έτσι την ευκαιρία να γνωρίσουν ιδιαίτερα όμορφες γωνιές και τοποθεσίες από τον υπόλοιπο οικισμό, καθώς και τη γύρω περιοχή. Ευτυχώς για όλους εμάς, αλλά και τους κατοίκους, ο Κοσμάς κατορθώνει ακόμη να αποφεύγει την υπερβολή που φυσιολογικά ακολουθεί την τουριστική ανάπτυξη ενός τόπου. Στον ίδιο χώρο της μεγάλης κεντρικής πλατείας, κάτω από τους επιβλητικούς πλατάνους, συναντιούνται καθημερινά και οι ηλικιωμένοι άντρες του χωριού για να ανταλλάξουν τα νέα τους. Οι άνθρωποι που μένουν μόνιμα στον Κοσμά, ριζωμένοι στα πατρογονικά τους, σαν τα ριζιμιά λιθάρια, είναι οι στέρεοι άνθρωποι των στενών κοιλάδων και των βουνίσιων μακρινών κορυφών, που μετατοπίζονται από διάστημα σε διάστημα και από καιρό σε καιρό, με την αλιγισιά του λιθαριού και την ασυνέφιαστη σκέψη. Είναι πάντα το ίδιο παραδοσιακοί, ευγενικοί, φιλόξενοι και ειλικρινείς. Άνθρωποι του αδιάκοπου μόχθου, της επιμονής και της υπομονής. Αγαπούν με πάθος τον τόπο τους και έχουν μια ξεχωριστή ευαισθησία για ό,τι ανήκει στην παράδοση.
Εκτός από τους μόνιμους κατοίκους του Κοσμά, πρέπει να επισημάνουμε ιδιαίτερα ότι ο τόπος αυτός οφείλει πάρα πολλά στους ξενιτεμένους του, οι οποίοι δεν τον ξέχασαν ποτέ. Οι σημερινοί κάτοικοι του Κοσμά παραμένουν στην πλειονότητά τους κτηνοτρόφοι. Η οικονομία του χωριού στηρίζεται ακόμα στη μελισσοκομεία, τα φρούτα, τα κυπευτικά προϊόντα, τα καρύδια και τα ονομαστά στην αγορά κοσμήτικα κάστανα. Στον Κοσμά συναντάς και τεχνίτες με μεράκι που αφιερώνονται σε παραδοσιακά επαγγέλματα, όπως αυτό της αγγειοπλαστικής, δημιουργώντας κομμάτια αυθεντικά και ξεχωριστά, σε πείσμα της μαζικής παραγωγής.
πιστήριο της ευαισθησίας των κοσμητών σε ζητήματα διαφύλαξης του παραδοσιακού ήθους και πολιτισμού της διαχρονικής τους παρουσίας στον αρκαδικό αυτό τόπο είναι η ίδρυση, ο εμπλουτισμός και η αδιάλειπτη λειτουργία του λαογραφικού τους μουσείου, το οποίο συστεγάζεται στο μεγαλόπρεπο λιθόκτιστο δημοτικό σχολείο της κοινότητας. Μάλιστα για την πληρότητα, την ιδιαιτερότητα και την ποικιλομορφία των εκθεμάτων του μουσείου, οι κάτοικοι του Κοσμά με απλόχερη ευαρέσκεια διέθεσαν πλήθος οικογενειακών τους κοιμηλίων, θεωρώντας ότι στον εκθεσιακό του μουσείου χώρο αυτά θα τύχουν μιας καλύτερης προβολής και αξίας και θα έχουν μια καθημερινή και ζώσα συνομιλία με το σύγχρονο καιρό. Εδώ συναντάς τα εργαλεία των κοσμητών χτενάδων, έργα ντόπιας ξυλογλυπτικής, κεραμικής, υφαντικής και κεντητικής, αρχαιολογικά ευρήματα, ιστορικά έγγραφα και την κοινοτική βιβλιοθήκη. Παλαιότερα πολλοί είχαν κατά αποκλειστικότητα στην Ελλάδα το επάγγελμα του χτενοποιού, που κατασκεύαζαν χτένια του αργαλιού από καλάμι. Αυτοί ονομάζονταν Γιοργατζάδες και είχαν ιδιαίτερη συνθηματική διάλεκτο, τα Γιοργατζέικα. Είναι φημισμένα τα κοσμήτικα υφαντά και τα κεντήματα, που τα σχεδίαζαν και τα έφτιαχναν οι κοσμήτισσες με τα χέρια τους και στον αργαλιό. Ο κεντρικός ναός του χωριού είναι αφιερωμένος στους πολιούχους Αγίους Αναργύρους, Κοσμά και Δαμιανό. Χτίστηκε πριν 100 και πλέον χρόνια σε ρυθμό βασιλικής μετατρούλου και στεγάζει την ιστορική εικόνα των Αγίων Αναργύρων της μεταβυζαντινής εποχής.
μοναστήρι της Παναγίας της Έλωνας είναι χτισμένο σε υψόμετρο 650 μέτρων. Λέγεται ότι χτίστηκε το 1500 και ήταν αφιερωμένο στη ζωοδόχο πηγή. Από το 1797 αναφέρεται αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Ο σημερινός ναός οικοδομήθηκε το 1809. Έλεγαν ότι παλαιά, όταν ξεκίνησαν να χτίσουν το μοναστήρι, το έχτισαν στο απέναντι βουνό, όπου αγναντεύουμε μια σπηλιά. Κάθε βράδυ όμως η εικόνα της Παναγίας που είχαν μαζί τους, μία από τις 70 του Ευαγγελιστή Λουκά, έφευγε και πήγαινε στη θέση όπου είναι σήμερα χτισμένο. Οι μετακινήσεις αυτές της εικόνας οδήγησαν στην απόφαση να χτιστεί το μοναστήρι εκεί όπου η Παναγία επιθυμούσε. Μέχρι σήμερα, παραμονές της πανήγυρης της Χάριστης στις 15 Αυγούστου, βλέπεις ατέλειωτες ουρές από ομάδες ανθρώπων που έρχονται από πολλά χιλιόμετρα μακριά βαδίζοντας, γιατί το τάξανε στην Παναγία την Έλωνα. Τόσο γιατί τους βοήθησε σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής τους, όσο και για να προσκυνήσουν τη χάρη της. Στην κορυφή του λόφου, ακριβώς πάνω από το χωριό, βρίσκεται το εκκλησάκι του Αηλιά, το οποίο γιορτάζει στις 20 Ιουλίου. Δεν γνωρίζουμε τη χρονολογία κτήσης του, αλλά δεν είναι νεότερο των 150 ετών. Στον περιβάλλοντα χώρο έχουν βρεθεί κατά καιρούς διάφορα αρχαία ευρήματα, όπως χάλκινα αγαλματίδια, λόγχες, μικρά πύληνα αγγεία και άλλα. Το εξοκλήσιτο Ανικόλα χτίστηκε το 1965 πάνω στα ερείπια παλαιότερου ομώνυμου ναού. Αϊγιώργης ο Τροπεοφόρος. Τόσο οι άγιες εικόνες στο εσωτερικό του, όσο και η αναφορά της ιερής παράδοσης, όπως αυτή καθιερώθηκε κατά τον 11ο αιώνα, δηλώνουν πως ο ναός αυτός έπρεπε να τιμάται στο όνομα του Αγίου Νικολάου του Ενμύρης, αφού στο δεξιό άκρο της εικόνας της Θεοτόκου έχει ζωγραφιστεί η εικόνα του Αγίου Νικολάου και όχι όπως θα έπρεπε η εικόνα του Αγίου Γεωργίου. Κρυμμένη μέσα στο αγιοργίτικο ρέμα είναι η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου, χτισμένη το 1834. Στα 1850 περίπου υπήρχε μικρό χωριό που είχε 21 σπίτια και 142 κατοίκους.
το απάνεμο του τόπου και το άφθονο νερό ήταν κατάλληλο για την καλλιέργεια κυπευτικών και οποροφόρων δέντρων. Η γύρω φύση εξασφάλιζε την τροφή για τα γηδοπρόβατά τους. Τώρα τα σπίτια έχουν γκρεμιστεί και χαθεί μέσα στην πλούσια βλάστηση. Μόνο η εκκλησία μένει μάρτυρας της εποχής εκείνης. Δρόμοι γύρω από τον Κοσμά, γεμάτοι αφορμές αισθητικής απόλαυσης, οδηγούν στον απαράμιλης ομορφιάς Καστανεώνα. Είναι ένα ιδιαίτερο θέαμα, οι τεράστιες, πανάρχαιες και ατέλειωτες καστανιές που δένουν στο μαλακό φως των υγρών φαραγγιών τον πράσινο αγκαθωτό καρπό τους. Μια μπουκιά λευκής ψύχας, γεμάτη σπιτική θαλπορή και στοργή. Ανάμεσα από δέντρα και πολλές τροφές, ο δρόμος μας πάει μέχρι την εκκλησιά του Αϊγιάννη του Προδρόμου. Ακριβώς από κάτω περνάει το ρέμα που σμίγει παραπέρα με το κακόρεμα και μαζί μας οδηγούν σε μια ονειρεμένη διαδρομή προς το φαράγγι του Βασιλέηση. Στην Αγία Μαρίνα αναπαύονται γαλήνια οι ψυχές των κοσμητών, σε περιβάλλον που σε υποβάλλει σε κατάληψη. Λυτή απ' έξω η εκκλησία του Αγιάννη του Θεολόγου, λυτή και από μέσα, όπως ο άνθρωπος πρέπει να είναι μπροστά στο Θεό. Σε αυτόν τον τόπο γύρω από την εκκλησία ήταν 70 περίπου σπίτια που κατοικούσαν εισάριθμες οικογένειες. Το πήγαινέλα, πηγάδι, Κοσμά ήταν τακτικότατο, σχεδόν καθημερινό. Το κοσμήτικο πηγάδι βρίσκεται στην ακμή του στα 1880 έως το 1920 και η εκκλησία χτίστηκε το 1890. Το εκκλησάκι του Αϊδημήτρη χτίστηκε το 1975 πάνω στα θεμέλια παλαιότερου ναού και ανήκει στο μοναστήρι της Παναγίας της Έλωνας. Οι πηγές στον Κοσμά ήτανε και είναι δύναμη ζωής και χαράς από την παλαιολιθική εποχή μέχρι και σήμερα. Υπερδικόβρηση στο δρόμο προς Παλαιοχώρη. Η πηγή Ποτίστρες. Η Βρυσούλα στο δρόμο προς Πηγάδι. Η γλώσσα μας είναι το όνομά μας. Η θρησκεία μας είναι η γνώση μας. Η ιστορία μας είναι η συνέχεια της ζωής μας.